Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Αν μπορείτε να κάνετε λίγο ησυχία να μιλήσουμε. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε 2 συνταγές. Μου είπαν οι καθηγήτριές σας ότι πρέπει να είναι αφορμή με τυπική κουζίνα και έφερα να κάνουμε μία φορτόπιτα με μυζήθρα μέσα, πίτα της γιαγιάς, θα ανοίξουμε εμείς το φύλλο. Θα την ψήσουμε κάτω και η δεύτερη συνταγή θα είναι κάτι γρήγορο στο τηγάνι. Θα κάνουμε μια πιο σύγχρονη συνταγή, πάλι σε εκπαιδευτικά προϊόντα βασισμένη. Θα κάνουμε οφτή πατάτα, θα την ψήσουμε και αυτή κάτω. Οφτή πατάτα εμείς δεν ξέρουμε είναι θα κλείσουμε πατάτα σε αλουμινόκρατο και θα την ψήσουμε στο φούρνο να μαλακώσουμε. Με αμπάκι, ένα κρετικό κρέας, μανιτάρι, κρέμα γάλακτος και λίγο δεντρολίβανο μέσα. Και θα δοκιμάσετε όλοι, θα βοηθήσετε όσοι θέλετε. Με την κρετική κουζίνα έχω σχέση γιατί εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα και μου αρέσουν και τα προϊόντα. Είναι πολύ πλούσια τα προϊόντα που έχουμε στην Κρήτη. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί από κρέατα, ψάρια, λαχανικά, τυριά. Είμαστε πρώτες ύλες που βάζουμε πάρα πολλές. Καλό είναι να τιμούμε και την παράδοση και να την εξελίσσουμε ένα βηματάκι πιο μπροστά, όπως μπορούμε. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε, είπαμε ότι τα άγρια χόρτα που βρήκαμε λέγονται κουτσουνάδες, βγαίνουν εδώ στην Κρήτη, στο βουνό πάνω. Τώρα τελειώνει η εποχή τους, αλλά ήμασταν τυχεροί και βρήκαμε, γιατί κανονικά αυτά τα μαζεύουν πιο νωρίς. Είναι γλυκά χόρτα και κάνουν και για καλτσούνια και για πίτες μέσα, κουτσουνάδες λέγονται. Λοιπόν, σιγά σιγά τώρα θέλουμε να φτιάξουμε το ζυμάρι για να το αφήσουμε να ξεκουράσετε, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο όπως είπαμε. Θέλω να έρθουν 2 παιδιά πάνω, άλλα 2 παιδιά. Θα σας πω τα υλικά που θα βάλουμε μέσα, θα τα ζυγίσουμε. Μπράβο, πολύ καλό όπως άκουσα, αλεύρι. Θα βάλουμε ελαιόλαδο, θα βάλουμε τσικουτιά, είναι στο ζυμάρι μια ιδιαίτερη υφή, την κάνουμε τετραγωνή. Αλάτι και νερό. Μπορεί να είναι και όλοι, για δες, να την έχω ζητήσει. Θέλω να βάζετε λίγο αλάτι, έτσι προσθέτουμε αυτό, λίγο αλάτι στην πατάτα και λίγο ελαιόλαδο, έτσι μισό καπάκι. Θα βάζετε λίγο στο καπάκι και θα την πασαρείτε με λίγο ελαιόλαδο. Εντάξει, και μετά... Ναι, μία κάνει μια δουλειά από την άλλη. Τώρα, παιδιά που έχει έρθει σε μια συγκεκριμένη σύσταση το αλεύρι, το ζυμάρι, παίρνει μέσα χέρι, μπορούμε να βάλουμε τα χέρια μας. Θα βάλω και εγώ κάτι, εννοείται. Σκεπάζουμε το ζυμάρι και το αφήνουμε λίγο στην άκρη να ξεκουραστεί. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστώ άλλα 2 παιδιά. Τώρα αυτή τη στιγμή θα κόψουμε τα χόρτα. Θα ψιλοκόβουμε πρώτα, παιδιά, στην αρχή τα χόρτα και μετά θα τα τσιγαρίσουμε εδώ στο τσικαλάκι για να μαλαγκώσουμε. Και μετά τα βάζουμε στην πίτα, δεν μπορούμε να τα βάλουμε φλουρά, γιατί δεν θα προλάβουμε να ψηθούν μέσα στο φούρνο. Και θέλω σιγά σιγά να κάνετε το ίδιο και με τον γιος μου. Ο γιος μου είναι αυτός εδώ, τα φιλαράκια. Ποιο είναι καλύτερο φιλόνα? Μια χαρά είναι τα 2. Θέλω να βγάζετε τα φιλαράκια ένα-ένα. Εντάξει, τέλος, ευχαριστώ κορίτσια. Κάντε το διαλυματάκι σας και συνεχίζουμε. Θα έρθει κάποιο παιδί απάνω να βοηθήσει. Πώς σε λένε? Γιώργο, θέλω να κατέβεις εδώ, προσεκτικά. Βάστα το κιόλας, για να μην σου φύγει, ανακάτευε. Έτσι. Ναι, μια χαρά το πας. Βάλε και αλάτι, βάλε και πιπέρι. Εντάξει, το κλείσα εγώ. Μια χαρά, τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, λίγο ησυχία, παιδιά, λίγο ησυχία. Σας παρακαλώ. Θέλω 2 παιδιά τώρα που θα έρθουν να ανοίξουν το ζυμάρι. Το κόβουμε στη μέση, παιδιά, το ζυμάρι, γιατί το ένα θα είναι το κάτω, η κάτω στρώση του ζυμαριού και η άλλη πάνω για την πίτα.
Μια χαρά είναι, μια χαρά. Ωραία είναι. Λοιπόν, το ένα θα το ανοίξει ο ένας και το άλλο ο άλλος. Πάμε, το έχεις. Για πάμε εδώ. Τι να δείξω, εδώ τα παιδιά είναι έτοιμα, να τα. Περίμενε, σου βάλω και λίγο αλεύρι. Με μηχανή ή με το χέρι τα έχεις φτιάξει? Με τη μηχανή δεν τη φέραμε. Κάνε εσύ, εγώ σου βάζω αλεύρι για να μην κολλάει. Και μετά θέλω, φίλε, μόνο μην είσαι πλάτη στην κάμερα αν μπορείς. Μην φοβάστε, δεν θα φανείτε εσείς, απλά... Α, θέλετε, οι γονείς σας δεν σας αφήνουν. Μετά θέλω δύο παιδιά να βάλουν τη γέμιση στην πίτα. Παιδιά που δεν έχουν σηκωθεί ακόμα, παιδιά που δεν έχουν σηκωθεί. Ωραία, εντάξει. Εδώ μπροστά, θα σηκώσει δύο τα κορίτσια. Ωραία το πας. Θέλω να το κάνεις πολύ λεπτό όμως. Θέλω να το γυρίσεις. Από την άλλη να το ανοίξεις και από την άλλη. Όχι. Περίμενε, σου βάζω αλεύρι. Ναι, πρόσφατα τις τρυπούλες. Έτσι, μπράβο. Βάλτε λίγο ακόμα εδώ στις άκρες, το βλέπετε. Ναι, βάλτε την τελευταία, βάλτε. Θέλω να βάλετε τώρα και τα χόρτα. Το βλέπετε ότι έχουν σουρώσει από τα υγρά, δεν τα θέλουμε. Άρα μην τα γύρετε έτσι. Πιάστε το έτσι όπως είναι. Έτσι, όχι δεν καίει. Πιάστε το έτσι. Και θέλω να βάζετε κουταλιά τα χόρτα εδώ και να τα πλώσουμε μετά με τα χέρια. Ναι, όχι, πολύ καλό. Θέλω να το σπρώξετε μέσα εδώ στις ακρούλες, δηλαδή απλά να μην του κάνετε τρύπες, προσεκτικά έτσι. Βλέπετε. Έτσι. Πιέστε δυνατά να φαίνεται δαχτυλιές, δεν μας νοιάζει. Είναι χωριάτικη η πίτα. Θα βάλεις το σταμί. Από ψηλά να το πιάσεις για να απλωθεί. Εδώ, για να απλωθεί. Και στις άκρες, μπράβο. Κοίτα πώς μπαίνουμε στις άκρες, τώρα σου δείξω. Έτσι, εδώ. Ναι. Και εδώ λίγο στις άκρες. Και εδώ. Μια χαρά. Κοίτα σου δείξω γιατί σου λέω από πάνω. Εδώ απλωμένο. Έτσι. Να απλωθεί. Το βλέπεις. Δεν πειράζει. Μην αφρώνεσαι. 2-3 πόρτες θα φύγουν. Εδώ. Από ψηλά. Έτσι. Αυτό. Τέλεια. Ναι. Ναι, πηγαίνετε. Ένα λεπτό. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε τις πατάτες που είπαμε τις σοφτές. Αυτή είναι η πατάτα η οφτή που έχει μαλακώσει από μέσα. Κανονικά γίνεται στο τζάκι. Εμείς τις κάναμε στο φούρνο, στη στάχτη δηλαδή τις στάβουμε και ψήνονται. Θα βάλουμε στο τηγάνι πατάτα οφτή, απάκι, είναι το κριτικό το χοιρινό με διάφορα μπαχαρικά και βότανα, δεντρολίβανο μέσα, μανιτάρι, κρέμα γάλακτος και γραβιέρα τριμμένη στο τέλος. Λοιπόν, θέλω να μου καθαρίσετε τα μανιτάρια, θα σας τα κόψω εγώ, ακούμπητα μανιτάρια. Θα σας τα κόψω στην αρχή στη μέση, ακούμπατα εδώ, καθαρίζονται πιο εύκολα μετά. Από εδώ έτσι σιγά σιγά του τραβάς. Βλέπεις. Καθαρίσατε. Μπράβο. Λοιπόν, πάρτε αυτό το μικρό μαχαιράκι. Δεν πειράζει, είναι μικρό. Κόψτε και στη μέση. Προσοχή, κόβεται εύκολα, το βλέπεις. Στη μέση. Γύρνατε έτσι. Και κόψτε στα 3 κομμάτια. Ωραία. Τέλεια. Και είναι λίγο, ναι. Θα κόψετε άλλη μία κορίτσια και μετά καθίστε κάτω για να ανέβουν και άλλα παιδιά, εντάξει. Μπράβο που το σκέφτηκες, μπράβο, ναι. Ωραία, καθίστε κάτω κορίτσια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω άλλα 2 παιδιά πάνω, Δέσποινα, να έρθεις. Ναι. Θέλω και άλλα 2 παιδιά να πάνε κάτω στο κηλικείο. Ωραία, πηγαίνετε εσείς 2. Να μου φέρετε, θα πείτε τη γυναίκα να μου βάλει την πίτα που είναι ήδη ψημένη. Θα τη φέρετε στο ταψί. Ωραία.
Μπράβο. Ελάτε. Λοιπόν, κόψτε την πατάτα στη μέση, έτσι, κατά μήκος. Κόψτε, δέσποινα. Μία η μία, μία η άλλη. Έτσι. Μπράβο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έλα και εσύ κοπελιά την άλλη. Αυτό τώρα το φαγητό που θα κάνουμε έχει πολλές παραλλαγές. Είναι όπως είπαμε η σύγχρονη κρητική κουζίνα. Απλά έχει κρητικά προϊόντα. Βάζουμε και 2-3 άλλα που δεν είναι από εδώ από την Κρήτη, δηλαδή όπως η κρέμα γάλακτος, όπως το μανιτάρι. Αν και μπορούμε να βρούμε και μανιτάρια εδώ κρητικά εννοείται. Και θα είναι και πιο νόστιμο. Ελάτε με το μαχαιράκι το μικρό πάλι. Έλα, κόψτε και οι δύο κόψτε. Έλα, δέσποινα. Κόψε πρώτα αυτά τα δύο. Κάνε μία και δύο. Λοιπόν, τώρα θέλουμε δυνατή φωτιά. Γενικά, όταν είμαστε στο τηγάνι, θέλουμε δυνατή φωτιά. Και εγώ, να κάτε πιο γρήγορα. Κάτι θα κάνω μια τούμπα και συνεχίζεις. Έλα. Έλα. Μπράβο, δέσποινα. Θα ρίξει την κρέμα γάλακτος. Παιδιά, μοιράστε λίγο πιάτα. Μοιράστε λίγο πιάτα και κάτω εδώ. Τέλειο, Θα βάλουμε και λίγο γραβιέρα. Έλα, ρίξτε τη γραβιέρα. Περίμενα να σου πω εγώ τότε. Θα πάρεις περίπου τη μισή, εντάξει, και θα κάνουμε άλλο ένα τηγανάκι. Μοιράστηκε πυρουνάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσο? 9 στα 10. Ωραία. Ευχαριστώ. Παιδιά, θα κάνω κι άλλο ένα τηγάνι. Θα φτάσει για όλους. Θα ξεκινήσω από εδώ με τη σειρά να βάλω στα παιδιά και το δεύτερο θα βάλω στους υπόλοιπους. Εντάξει. Ελάτε να δοκιμάστε λίγο. Καλό ήτανε? Ναι. Λίγο αλάτι ήθελε. Κοίτα, καλό είναι να μην το κάνεις να ξεφεύγει πολύ στο αλάτι. Και αν θέλει μετά ο άλλος βάζει. Τίποτα, εγώ ευχαριστώ παιδιά. Γεια σας, καλή συνέχεια, ελπίζω να σας άρεσε.